Γεια σας φίλοι μου, σήμερα θα ήθελα να σας πω για την Αγία Τριάδα. Είχαμε μια ερώτηση και θεώρησα σωστό να σας αναλύσω για να ξέρουμε τι σημαίνει η Αγία Τριάδα που την βλέπουμε σε όλες τις θρησκείες. Καταρχήν να ξεκινήσουμε να πούμε ότι μιλάμε για το αρνητικό, το θετικό και το ουδέτερο. Κάθε φορά αυτές τις τρεις δυνάμεις, τις πρωταρχικές δυνάμεις που αρχίζουν μέσα από αυτές τις συνθέσεις που δημιουργούν μεταξύ τους να δημιουργούν τον κόσμο τον γνωστό και τον άγνωστο, τον υλικό τον οποίο βλέπουμε. Καταλαβαίνουμε ότι μια άπειρη νοημοσύνη, μια άπειρη θέληση, μια άπειρη ενέργεια ή αφηρημένες, με κάποια έννοια μπορούμε να δώσουμε, έρχονται και συγκεκριμενοποιούνται σε αυτές τις τρεις πρωταρχικές δυνάμεις. Όλοι ψάχνουμε την Αγία Τριάδα μέσα μας, γιατί μόλις φτάσουμε σε αυτό το εσωτερικό σημείο μέσα μας, τότε βγαίνουμε αποκλειστικά, θα λέγαμε, έξω από τη μορφή, έξω από το νου και μετά είμαστε σε άμεση επαφή με το πνεύμα, το αφηρημένο δηλαδή. Σήμερα θα σας δείξω πώς μπορούμε, ας πούμε, να το φέρουμε στην διανοητική μας κατανόηση αυτό, έτσι, και να το περάσουμε μέσα στον εαυτό μας για να καταλάβουμε τι ακριβώς συμβαίνει. Θα λέγαμε ότι κάθε μορφή, και ας κάνουμε εδώ πέρα τώρα το σήμα του κύκλου, έτσι, με την κουκίδα στη μέση. Για να καταλάβουμε για τις τρεις πρωταρχικές δυνάμεις. Κάθε φορά, φίλοι μου, αυτό το πέρα είναι το σύμπαν. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι σε αυτό το πέρα το κύκλο, το οποίο είναι τα πάντα, το όλα σε ένα, δημιουργήθηκε η κουκίδα, που είναι ο εαυτός. Ο εαυτός, από τη στιγμή που έχει συνείδηση του εαυτού του, του ενός δηλαδή, του εαυτού του, αυτόματα διαχωρίζεται από το περιβάλλον. Έτσι λοιπόν έχουμε, στην αρχή ήταν το άπειρο και δημιουργήθηκε το ένα. Από τη στιγμή που δημιουργείται το ένα η κουκίδα, αυτόματα δημιουργείται και το δύο, που είναι ότι δεν είναι η κουκίδα. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι αυτός, για να μπορεί να κατανοήσει τον εαυτό του, πρέπει ένα άλλο κομμάτι το οποίο μία αυτό. Έχουμε αυτό, μία αυτό. Και μετά αυτά τα δύο μαζί, όταν ενώνονται, δηλαδή στην προσπάθεια η τελίτσα να μπορεί μέσα εδώ πέρα να δημιουργήσει κίνηση και να αρχίσει να λέμε να βιώνει τον χρόνο και τη ζωή. Έτσι, το 1 και το 2 φτιάχνει το 3. Εαυτός με εαυτός και μεταξύ τους θα λέγαμε αλληλεπίδραση. Άρα θα λέγαμε τρεις πρωταρχικές δυνάμεις, πατήρι, ως και άγιο πνεύμα, ή όπως σε όλες τις άλλες θρησκείες μπορεί εσείς να τις δώσετε για να καταλάβετε αυτές τις πρωταρχικές δυνάμεις. Καταλαβαίνετε ότι αυτές οι τρεις είναι το 4 και ότι είναι οι τρεις δυνάμεις ενωμένες σαν μονάδα. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι αυτές οι τρεις δυνάμεις μπορούν να εκδηλωθούν μόνο σαν μονάδα, μόνο σαν ένα. Γι' αυτό λέγονται ομοούσιες, έτσι έχουν την ίδια ουσία και είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Μία-μία ξεχωριστά δεν μπορεί να εκδηλωθεί. Αυτόματα λοιπόν, φίλοι μου, καταλαβαίνουμε ότι αυτές οι τρεις δυνάμεις στην δική τους διάσπαση, όπως είναι το 1, 2, 3, έτσι, και στην ένωσή τους, αρχίζουν σε αυτό το επίπεδο, το πρωταρχικό, το 1 το επίπεδο, να σπάνε και σε άλλες τρεις δυνάμεις, αρνητικό, θετικό και ουδέτερο πάλι, έτσι, και μετά σε άλλες τρεις δυνάμεις, σε άλλες τρεις δυνάμεις, σε άλλες τρεις δυνάμεις, όπως το πινακάκι εδώ πέρα, θα βλέπετε τι κάνω, και ούτω καθεξής, έτσι, στην κάθοδο θα λέγαμε της πύκνωσης και στις διάσπασεις θα λέγαμε του Θεού στα διάφορα κομμάτια ή της μορφοποίησης. Έτσι λοιπόν έχουμε στο πρωταρχικό επίπεδο το δικό μας, τις διαστάσεις, αυτές τους νόμους που αποτελούνται από την πρώτη τριάδα, σας είπα, το ένα που είναι θα λέγαμε ο Θεός, μόλις πάει εκεί πέρα εσύ μετά έχεις άμεση επαφή με το πνεύμα. Μετά είναι το δεύτερο επίπεδο που αποτελείται από τρεις νόμους, από έξι νόμους, από 12 νόμους, από 24 νόμους, από 48 νόμους και από 96 νόμους θα λέγαμε. Λοιπόν μετά όσες διασπαστικές τάσεις χρησιμοποιούμε, μέσα σε αυτά τα πράγματα που ζει ο άνθρωπος, τόσο πολύ μπορεί να δημιουργήσουμε μάτριξ μέσα στο μάτριξ μέσα στο μάτριξ, μέχρι που στο τέλος δεν θα έχει την δύναμη να μπορεί να αντανακλάσει τις τρεις πρωταρχικές δυνάμεις και να έρθει λοιπόν η διάλυση ή το σταμάτημα της επέκτασης. Σας μιλάω λοιπόν λίγο κοσμικά τώρα, αλλά έτσι ακριβώς συμβαίνει και με τον εαυτό μας, έτσι διασπάται η αρχική μας μονάδα. Λοιπόν, αυτή την έννοια δίνουμε για την Αγία Τριάδα και μέσα μας, να φτάσουμε σε αυτό το σημείο λοιπόν, πρέπει να φύγουμε από όλα τα επίπεδα, από το 48, να πάμε στο 24, να πάμε στο 12, μετά στο 6, μετά στο 3, για να φωτιστούμε και να βιώσουμε την ένωση με τη δική μας μονάδα. Αυτά σχετικά με την Αγία Τριάδα, ειρήνη σε όλους.